Όμως αρκετά μιλήσαμε για το πρόσωπο. Νομίζω ήρθε η ώρα να μιλήσουμε και για το σώμα. Να δούμε τι ακριβώς γίνεται για να αντιμετωπίσουμε στο σώμα τα σημάδια που μας αφήνει ο ήλιος, αλλά και άλλες καταστάσεις. Είναι χαρακτηριστικό το παράδειγμα, ας πούμε, των ραγάδων, που πολλοί άνθρωποι δεν ξέρουν ακόμα και σήμερα, αν τους ρωτήσεις, αν αντιμετωπίζονται ή όχι. Θα το μάθουμε στο βίντεο που ακολουθεί. Οι ραγάδες είναι ένα δύσκολο πρόβλημα στην ιατρική. Αντιμετωπίζονται όχι πλήρως, αλλά μπορούμε να έχουμε αισθητή βελτίωση στο κάθε ασθενή. Και έχουμε καλύτερη βελτίωση όσο πιο πρόσφατες είναι οι ραγάδες και όσο πιο γρήγορα έρθει ο ασθενής σε εμάς. Οι τρόποι που έχουμε στα χέρια μας είναι καταρχήν οι κρέμες, που είναι ιδιαίτερα δημοφιλείς αυτή την περίοδο, και υπάρχουν δύο κατηγορίες κρεμών χονδρικά. Είναι οι κρέμες οι οποίες έχουν την τρετινοίνη μέσα, παράγωγο της βιταμίνης Α, που βοηθάει στη γρήγορη ανάπλαση του δέρματος και επομένως στην ανανέωση του δέρματος, στην ατροφία και στην ουλή της ραγάδας. Και είναι και οι κρέμες οι οποίες είναι ιδιαίτερα μαλακτικές και έχουν επιπλέον και βιταμίνη C μέσα. Οι κρέμες έχουν ένα μείον, το ότι δεν μπορούν να δράσουν πάρα πολύ βαθιά. Βοηθούν όμως στην εμφάνιση την καλύτερη του δέρματος και στην ομαλότερη υφή του. Από εκεί και πέρα πάμε σε πιο παρεμβατικά μέσα, όπως είναι η μεσοθεραπεία, είτε με ενεσούλες, είτε με την βοήθεια του κυλίνδρου, ο οποίος είναι ένας κυλίνδρος που έχει πάνω βελονίτσες. Με τις ενεσούλες εγχύουμε σε σημεία πιο βαθιά μέσα στο δέρμα τις ουσίες που μας είναι απαραίτητες για την σύσφυξη και την ανανέωση του δέρματος. Αυτό μπορεί να συνδυαστεί και με λέιζερ. Ο τρόπος που ο δεύτερος, με την βοήθεια του κυλίνδρου, αυτό που θα κάνει επιπλέον είναι η μηχανική διέγερση στο δέρμα με τη βοήθεια των μικρών μειγμάτων που θα κάνει στο δέρμα καθώς περνάει και το σαρώνει, και ταυτόχρονα μπορούμε να του εγχύουμε από πάνω τις ουσίες που μας είναι απαραίτητες πάλι για τη σύσφυξη των ραγάδων και την πλήρη ενυδάτωση εκεί της περιοχής. Τέλος, έχουμε και τα λέιζερ. Τα πιο ασφαλή λέιζερ για την περίπτωση των ραγάδων είναι τα μη επεμβατικά λέιζερ και αυτά τα οποία χρησιμοποιούν κλασματική φωτοθερμόλυση. Όταν λέμε κλασματική, εννοούμε ότι ενδιάμεσα μας αφήνει υγιή ιστό. Αυτός ο υγιής ιστός είναι αυτός που θα βοηθήσει να γίνει γρηγορότερη επούλωση. Έτσι, θα προκαλέσει το λέιζερ μια φλεγμονή κατά διαστήματα πάνω στο δέρμα, η οποία θα δώσει καινούριο κολαγόνο και θα γεμίσει τις ραγάδες, έτσι ώστε αυτές να φαίνονται λιγότερο και το δέρμα μας να έχει καλύτερη εμφάνιση. Ο τρόπος με τον οποίο θα επιλέξουμε με ποια μέθοδο θα λειτουργήσουμε, σαφώς θα έχει σχέση και με το ιστορικό του ασθενούς. Δηλαδή, αν ένας ασθενής έχει φωτοευαισθησία, είναι απαγορευτικό να επιλέξουμε το λέιζερ. Θα λάβουμε υπόψη μας την υπόλοιπη υγεία του, θα λάβουμε υπόψη μας την ηλικία του, την ανεκτικότητά του στον πόνο και στην ενόχληση και σαφώς το πόσα χρόνια φέρει τις ραγάδες αυτές, επομένως πόσο πολύ πρέπει να γίνουμε παρεμβατικοί ή όχι.